Στο σημερινό βίντεο θα φτιάξουμε κάποια αντικείμενα κτηρίων με αυτά εδώ τα εργαλεία, τα NURBS, και συγκεκριμένα θα χρησιμοποιήσουμε το Lathe, το Loft και το Extrude. Για κάθε ένα από αυτά θα δημιουργηθούν και δύο αντικείμενα, χρησιμοποιώντας σε όλα και μία φωτογραφία σαν οδηγό. Πρώτα θα κάνουμε το πρώτο αντικείμενο με Lathe, το οποίο είναι αυτή εδώ η φωτογραφία, συγκεκριμένα αυτή εδώ η κολόνα, και αυτό θα γίνει με τον εξής τρόπο. Αρχικά πηγαίνουμε εδώ πέρα στα Options, εδώ, και θα βάλουμε τη φωτογραφία. Αφού λοιπόν βάλαμε τη φωτογραφία, τώρα θα αρχίσουμε σιγά σιγά να σχεδιάζουμε την κολόνα, αρχίζοντας από εδώ. Θα πάμε εδώ πέρα, πατήσουμε αυτό εδώ το εργαλείο και θα σχεδιάζουμε την κολόνα. Αφού κάναμε το περίγραμμα από τη μία πλευρά της κολόνας, θα πάμε εδώ πέρα στο Lathe και θα βάλουμε το Spline από κάτω. Και βλέπουμε ότι σιγά σιγά έχει δημιουργηθεί η κολόνα. Βέβαια, μπορούμε να κάνουμε κάποιες αλλαγές, π.χ. εδώ πέρα. Μπορούμε να το αλλάξουμε αυτό. Μπορούμε να επιλέγουμε κάποια σημεία που έχουμε δημιουργήσει και να τα φτιάχνουμε όπως θέλουμε εμείς. Εδώ είναι μια χαρά, οπότε δεν χρειάζεται να αλλάξουμε κάτι. Και ήδη βλέπουμε ότι έχει σχηματιστεί η κολόνα. Μπορούμε τώρα να κάνουμε και το πάνω μέρος της, αυτό δεν είναι κάτι, μπορούμε να κάνουμε με έναν κύβο, δεν θα χρειαστεί να κάνουμε κάτι σπουδαίο. Θα πάρουμε έναν κύβο. Μπορούμε να δούμε από τη φωτογραφία πάνω κάτω πώς είναι. Έχουμε τη φωτογραφία σαν οδηγό δηλαδή. Και θα κάνουμε μετά αντιγραφή επικόλληση. Θα το γυρίσουμε από την άλλη γιατί αυτό είναι το πάνω μέρος που βρίσκεται στη κολόνα και θα το βάλουμε κάπως έτσι. Ας δούμε κιόλας αν είναι σωστό. Είναι εντάξει. Και για να δημιουργηθούν και τα άλλα θα κάνουμε απλά αντιγραφή επικόλληση και θα εμφανιστούν και τα 5 που είναι εδώ πέρα στη φωτογραφία. Και είναι έτοιμο το πρώτο αντικείμενο. Μπορούμε να το χρωματίσουμε κιόλας. Εφόσον είναι άσπρο θα το κάνουμε άσπρο. Και το πρώτο αντικείμενο είναι έτοιμο. Το δεύτερο αντικείμενο που θα φτιάξουμε με το εργαλείο Lathe είναι αυτό εδώ πέρα. Και αυτό θα γίνει με τον εξής τρόπο. Αρχικά θα σχηματίσουμε το κάτω μέρος με έναν κύβο. Φτιάξαμε λοιπόν το εσωτερικό. Τώρα λοιπόν θα φτιάξουμε αυτά εδώ τα κενά που έχουν δημιουργηθεί. Αυτό θα γίνει με το εργαλείο Bully. Τώρα λοιπόν είμαστε έτοιμοι να δημιουργήσουμε με το Lathe, το εργαλείο, αυτό εδώ πέρα. Αρχικά βλέπουμε ότι υπάρχει μια σφαίρα, οπότε ας προσθέσουμε απλά μια σφαίρα, ακριβώς πάνω από το κύβο που έχουμε φτιάξει. Θα πάμε πάλι εδώ πέρα Options, Back και θα διαλέξουμε μια άλλη φωτογραφία. Και βλέπουμε ότι πλέον η προηγούμενη φωτογραφία έχει αντικατασταθεί από αυτή που βάλαμε μόλις τώρα. Οπότε θα κάνουμε ακριβώς το ίδιο όπως κάναμε και στο προηγούμενο. Εντάξει, δεν έχει βγει όπως θέλαμε, αλλά αυτό μπορούμε να το προσαρμόσουμε και από τα βελάκια εδώ πέρα και βλέπουμε ότι σιγά σιγά γίνεται όπως εδώ πέρα αυτό. Και αφού έχουμε φτιάξει εδώ πέρα αυτό εδώ, μπορούμε να το φτιάξουμε και να το προσαρμόσουμε όπως εμείς θέλουμε.
Μπορούμε να προσθέσουμε και άλλα points εδώ πέρα, πατώντας δεξί κλικ και πηγαίνοντας στο Create a Point. Και μπορούμε να πατήσουμε έτσι διάφορα και να το προσαρμόσουμε ακόμα πιο εύκολα. Και θα φτιάξουμε και την κολόνα εδώ πέρα. Το ψηλώσαμε λίγο περισσότερο από αυτό εδώ, είναι πάρα πολύ μικρό, αλλά δεν πειράζει. Είναι έτοιμο, μπορούμε και αυτό να το χρωματίσουμε, εφόσον είναι καφέ θα το κάνουμε και εμείς καφέ. Και είναι έτοιμο. Τα επόμενα δύο αντικείμενα που θα φτιάξουμε θα είναι με το εργαλείο Extrude και το πρώτο αντικείμενο είναι αυτό εδώ πέρα. Είναι κάτι σχετικά απλό, οπότε θα πάμε πάλι να βάλουμε μια φωτογραφία και θα προσπαθήσουμε πάλι να σχεδιάσουμε το περίγραμμα. Αφού σχεδιάσαμε το αντικείμενο, εντάξει δεν το έχουμε κάνει ακριβώς όπως τη φωτογραφία, θα πάμε εδώ πέρα, θα διαλέξουμε Extrude και θα βάλουμε ακριβώς από κάτω ώστε να δημιουργηθεί. Τώρα θα πατήσουμε στο Extrude και θα το διαμορφώσουμε όπως εμείς θέλουμε από το Movement. Μπορούμε να φτιάξουμε και το άλλο που είναι από δίπλα, κάνοντας απλά αντιγραφή επικόλληση. Και ας βάλουμε και έναν κύβο από πάνω, για τη βάση του μπαλκονιού στην ουσία. Θα τα χρωματίσουμε κιόλας. Και είναι έτοιμο. Το δεύτερο αντικείμενο που θα φτιάξουμε είναι αυτό εδώ πέρα, το οποίο βρίσκεται μέσα σε μια κολόνα. Αρχικά θα βάλουμε πάλι τη φωτογραφία σαν οδηγό και θα αρχίσουμε πάλι να σχεδιάζουμε. Αφού λοιπόν το σχεδιάσαμε, θα πάμε εδώ πέρα στο Extrude και θα το βάλουμε από κάτω. Και πατώντας το Extrude μπορούμε να το διαρρυθμίσουμε όπως εμείς θέλουμε. Τώρα για να φτιάξουμε αυτά τα κενά εδώ πέρα, θα χρησιμοποιήσουμε το εργαλείο Bully. Θα πάρουμε πάλι το εργαλείο και θα σχεδιάσουμε τα κενά που θέλουμε για να τα αφαιρέσουμε από το αρχικό σχέδιο που φτιάξαμε. Το κάνουμε και αυτό Extrude. Και ύστερα πηγαίνουμε στο Bully και βάζουμε το πρώτο Extrude που φτιάξαμε και το δεύτερο. Βλέπουμε ότι δημιουργείται σιγά σιγά το σχήμα με τα κενά, οπότε θα κάνουμε άλλα 3 Bully. Τώρα βλέπουμε ότι σιγά σιγά έχει ολοκληρωθεί το σχέδιο μαζί με τα κενά, οπότε απλά θα κάνουμε το γύρω-γύρω με έναν κύβο. Θα το χρωματίσουμε κιόλας. Και το δεύτερο σχήμα είναι έτοιμο. Με το εργαλείο Loft τώρα θα φτιάξουμε άλλα 2 αντικείμενα και το πρώτο είναι αυτό εδώ πέρα το βάζο. Αρχικά θα βάλουμε τη φωτογραφία και αφού έχουμε προσθέσει τη φωτογραφία ώστε να αρχίσουμε να φτιάχνουμε το βάζο, το οποίο θα το φτιάξουμε στο front αυτή τη φορά και όχι στο right,
παίρνουμε έναν κύκλο, τοποθετούμε στη βάση του βάζου, του αλλάζουμε την περιστροφή θα μειώσουμε και το transparency της φωτογραφίας για να μπορούμε να καταλαβαίνουμε καλύτερα επειδή είναι όλο άσπρο και να βλέπουμε το σχήμα. Και τώρα θα σχηματίσουμε το βάζο, κάνοντας αντιγραφή επικόλληση κάθε φορά. Αφού το σχηματίσαμε, πηγαίνουμε, διαλέγουμε το loft, διαλέγουμε όλους τους κύκλους που έχουμε φτιάξει και τους βάζουμε μέσα στο loft. Και βλέπουμε ότι σιγά σιγά έχει σχηματιστεί το βάζο. Θα πρέπει όμως το εσωτερικό του βάζου να είναι άδειο. Επομένως, αυτό θα γίνει με το εργαλείο Bully. Θα πάρουμε το Loft NURBS, το πρώτο που έχουμε φτιάξει και θα το κάνουμε αντιγραφή επικόλληση. Και το δεύτερο που έχουμε κάνει αντιγραφή επικόλληση θα το μικρύνουμε. Θέλουμε το δεύτερο να είναι μικρότερο από το πρώτο, ώστε μέσα σε αυτό να γίνει άδειο το βάζο και θέλουμε να αφαιρέσουμε το εσωτερικό του βάζου. Επομένως θα το διαμορφώσουμε έτσι ώστε να αφαιρεθεί μόνο το εσωτερικό και όχι το εξωτερικό. Και ύστερα θα πάρουμε το εργαλείο Bully και θα βάλουμε τα δύο loft μέσα και βλέπουμε ότι έχει δημιουργηθεί το εσωτερικό του βάζου, το οποίο είναι άδειο. Και θα το χρωματίσουμε. Και βλέπουμε ότι το βάζο είναι έτοιμο. Το δεύτερο αντικείμενο που θα φτιάξουμε με το εργαλείο Loft είναι αυτή εδώ η κουρτίνα, αυτό εδώ το μέρος της. Αρχικά θα πάμε στο front πάλι και θα βάλουμε τη φωτογραφία και με το εργαλείο Bezier θα αρχίσουμε να κάνουμε το σχεδιασμό της κουρτίνας. Παντώντας το Escape πολλές φορές, ύστερα πηγαίνουμε λίγο πιο κάτω και σχεδιάζουμε μέχρι το τέλος της κουρτίνας, ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Αφού λοιπόν σχηματίσαμε την κουρτίνα, θα πάρουμε το εργαλείο Loft και όλα αυτά που έχουμε φτιάξει θα τα βάλουμε μέσα στο Loft. Βλέπουμε ότι η κουρτίνα έχει φτιαχτεί. Μπορούμε φυσικά, διαλέγοντας ένα από όλα αυτά που έχουμε φτιάξει, να διαμορφώσουμε όπως θέλουμε εμείς την κουρτίνα. Θα το χρωματίσουμε κιόλας. Και η κουρτίνα είναι έτοιμη.